Γεια σας μάγκες, σήμερα θα σας δείξω πώς θα μπορείτε να παίξετε Chapter 4 Season 2 Fortnite το 2026. Λοιπόν, πρώτα θα πάτε στο Discord της Exal, θα το βάλω στην περιγραφή και μετά αυτό που θα κάνετε, λοιπόν, θα πάτε στο Download, πάτε πάνω το Version, πατάτε Download, Visit Site και 2410 build. Το πατάς και γίνεται download. Μετά όταν γίνει το download, το launcher το πατάς, γίνεται τέτοιο. Και όταν γίνει το launcher, πας File Explorer, Downloads, 2410, το πατάς click, WinRAR και τέλος πάντων θα έχει εδώ, εδώ και πατάστε Extract 2420. Μετά, αφού το κάνετε αυτό, πάτε στο Exal, Library, Import Build, Downloads, double click πάλι, Select Folder και θα μπει το build. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μάγκες, ελπίζω να το κατεβάσετε το Exal. Είναι πολύ ωραίο, θα βάλω το Discord στην περιγραφή. Και αυτά. Ελπίζω να σας δώσω το Battle Pass μάγκες, άντε bye.